Αχιλλέα, δεν κάνω ένα κοντινό, το κρυζιό, παρέα. Ένα κοντινό με το κρυζιό, παρέα. Σε το κοντινό, μας σκύψε. Σκύψε, για σε εδώ. This is κρυζιός. Κερατσάτος κρυζιός. Και σε ποιάνου τσικουρές είμαστε? Κρούτος. Σε ποιάνου τσικουρές είμαστε? Γεια σου μπρε Γιώργη, κουράσιεσαι. This is no κρυζιός. This is νιό κρυζιός. This is κοπέλα. Κοπέλα. Και από ό,τι βλέπεις η κοπέλα είναι πιο ζόρικη από το μουλάρι. Ναι. Πρόσεξε, το πιάνουμε με τη μία χέρα. Αν δεν έχουμε βοήθεια τον Άρη και κάνουμε αυτό. Τάκ και δένουμε. Απλά πράγματα. Σιγά μην πάτε στο κουμπί, Αυτός μπροστά μας που είναι, αυτός που είναι μπροστά μας είναι ο Άρης. Τώρα σκύβει και παίρνουμε και τον κόλλο του λίγο. Τι μπουζάς στον Άρη, ακούς μου που καταλάβεις τον Άρη. Τι θέλει? Δαχτύλια και χέρια, Τρίζουνε. Ήδη. Για ραφιά. Εντάξει, μην βάζεις.